Μανούλα, πάρ' το απόφαση. Αυτός είμαι εγώ. Αυτή είναι η φύση μου. Αυτή είναι η φύση μας. Αυτό καλό, γελάσαμε και πάλι. Εγώ τη γειτόνισα κάθε μέρα να μου το υπενθυμίσει. Για την Κάρια, την κυραφρόσο. Η Κάρια και η Ελαφρόσο μόλις βγω έξω περιμένει. Και τι κάνει ο Σπύρος και πότε θα παντρευτεί ο Σπύρος και πότε θα σου κάνει ένα εγγονάκι. Εγγονάκι, για δεν ρωτάει τη Μαρία. Γιατί ξέρει αυτή ποιος δεν μπορεί να κάνει το εγγονάκι. Και καταπίνω εγώ το φαρμάκι και τις πίκρες. Σπίκω τα χείλη μου και απαντώ ένα κάρο βλακίες απαντώ. Σταμάτω το και εσύ αυτό. Τι βλακίες όπως. Φέρε εγγονάκι. Μη γελάς εσύ, μη γελάς, μη γελάς. Μανούλα, εγώ δεν ήρθα για να ζήσω για την κυραφρόσο. Δεν ήρθα για να ζήσω για την απέναντι. Γιατί ήρθα εγώ να ζήσω για την απέναντι, αλλά από αυτήν απέναντι τι να κάνω. Δεν το νίκη στο διαμέσμα, η Τάνα Ιντερνασιονάλ. Καλά το λέω. Προχωρημένη. Έλα ρε μάνα ρε, ξέρεις και την Τάνα. Μα τι. Φέγατα. Έχει έρθει και ο Γιώργος. Αμυγδαλές. Όχι κολκοειδίτιδα. Φίλο ρε μάνα, φίλο. Τι φίλο. Φίλο κρούστας κατά ύφη. Άλλαξε φίλο λέμε. Αλλά δεν του πέτυχε καλά η ηθιά κάτω και είναι άθε. Άθε είναι. Α, καλέ τι ακούω, τι άθε λέει, τι λέει. Αυτά είναι δράματα, μαντάμ. Δράματα είναι αυτά, να μην σου πετύχει η ευθεία. Καλέ άθε μας από εδώ. Και δεν μου λες, πόσο πάει τώρα η εγχείρηση. 5 εκατομμύρια. Δεν έχω. 5 εκατομμύρια. Δηλαδή σε 2 χρονάκια την κάνεις την απόσβεση. Καλέ τι απόσβεση, η κόμματα παιδί, τι λέτε. Τα ξέρει αυτά ο Χριστόδουλος που λέτε. Όλα τα ξέρει Μανούλα ο Χριστόδουλος, όλα. Αγάπα των πληθείων, σου είπε και το Ευαγγέλιο. Δεν καλέ που μιλουθέτε Ευαγγέλιο με δου ο Χριστούλης. Άντε που... Σε παρακαλώ, εδώ μέσα, δεν τρέπεσαι. Στη μάνα σου μπροστά. Χαϊδούρη. Έχουμε πάθει εδώ μέσα το ανάποδο του ευνούχου. Στη διαφήμιση ο ευνούχος ξεκινάει από το λαλαλα και φτάσει λαλαλαλαλαλα. Αυτό το παιδί που το βλέπεις και όταν ήταν μικρό λαλαλαλα η φωνή βαριά. Το λαλαλαλαλαλα. Ξεκίνησε Παπαρότη και έγινε καμπαγιέ. Καμπαγιέ μου κανακάρι. Και πέτει σκοτώσω. Για να μην μια μου. Ποια! Όχι ρε γαμώτο, μπορείς να μου πεις τώρα τι θέλει. Εκείνη έκανε, τι να θέλει. Ρε παιδάκι μου, δεν της έχεις εξηγήσει ότι είσαι γκέι. Έχει κολλήσει. Είναι του κατοικητικού. Αυτή ξέρει Αδάμ και Εύα, δεν ξέρει Αδάμ και Αδάμ. Ρώτα μας και μας, ρώτα μας και μας. Κωθείς παλαμάθα.